Καλησπέρα φίλες και φίλοι, είμαι ο Νίκος. Εάν σας αρέσουν τα βίντεο μας, μπορείτε να στηρίξετε το κανάλι μας, κάνοντας ένα subscribe και like, για να σας έρχονται οι τελευταίες ειδοποιήσεις. Μετά τις συμβουλές της Γιονούλ, η Ντρίν λέει στον Βολκάν με μια άνεση, ότι είναι έτοιμοι να συζητήσουν το διαζύγιο τους. Με τον Βολκάν απορριμμένο από την στάση της Ντρίν, η Ασιγιά ανοίγει την καρδιά της στην Ντεριά, για το θέμα της συμπεριφοράς του Αλή που την προβληματίζει τον τελευταίο καιρό, και φυσικά τον ρόλο που παίζει ο πατέρας στη ζωή του. Συνεχίζοντας την συζήτηση, η Ασιγιά αποκαλύπτει στην Ντεριά που μένει με ανοιχτό το στόμα, ότι ο Ράς άρχισε να θυμάται μια άλλη γυναίκα στη ζωή του, όμως δεν ξέρει ακόμα ποια είναι, και σκέφτεται τι θα σημαίνει αυτό για τη σχέση τους, και τι άλλο μπορεί να βγει στην επιφάνεια στο μέλλον. Στο μεταξύ ο Βολκάν προσπαθεί και ρίχνει λάδι στη φωτιά, λέγοντας στην Ασιγιά ότι ο Ράς τον βρήκε και τον απείλησε να μείνει μακριά της, και να φέρεται μόνο ως πατέρας του Αλή. Στο μεταξύ ο Μέλιχ δείχνει μετανιωμένος μετά από τον τελευταίο τους καυγαδάκι, με την Μπαχάρ να μην έχει τα ίδια συναισθήματα πλέον για αυτόν, με τον Μέλιχ να της υπόσχεται να μην την ξανά αφήσει ποτέ μόνη της, με την Ασιγιά να την καθησυχάζει για την έκβαση της εγκυμοσύνης της. Η Ντρίν προσπαθεί να αποφύγει να δώσει πληροφορίες για ακόμη μία φορά στην Λέιλα, προσπαθώντας να της δώσει να καταλάβει ότι χάνει τον χρόνο της, με την Λέιλα να θέλει να φτάσει μέχρι το τέλος. Ο Βολκάν βρίσκεται με την Ασιγιά και τον Αλή σε ένα ρεστοράν, και προσπαθεί συνεχώς να θυμίζει στην Ασιγιά πόσο όμορφα ήταν σαν οικογένεια, χειραγωγώντας με τον τρόπο του και τον γιο του. Ο Αράς με τον Κεντήρ βρίσκονται να τρώνε στο εστιατόριο του Σελτζούκ, έχοντας μία προσδόκητη συνάντηση από την Ντρίν, με τον ίδιο να θυμάται ότι την είχε γνωρίσει στο Λονδίνο το 2015. Ο Αράς συνειδητοποιεί πως η Ντρίν τον έχει αναγνωρίσει, και ξέρει πολύ καλά ποιος είναι και από πού έρχεται. Τι σχέδιο έχει σκαρφιστεί για ακόμη μία φορά η Ντρίν, και δεν αποκαλύπτει την ταυτότητα του Αράς σε κανέναν. Εν τω μεταξύ η Ασιγιά πληροφορείται από την Νίλ, ότι στο εστιατόριο βρίσκεται ο Αράς με έναν γνωστό του. Ήρθε η ώρα η Ντρίν να ξεπληρώσει την χάρη που της έκανε η φίλη της Σερέν, προσπαθώντας να την συμφιλιώσει με τον Σελτζούκ, λέγοντας ότι δεν φταίει για ό,τι συμβαίνει, μιας και δεν γνώριζε ότι η Ντρίν περπατούσε, αλλά χωρίς αποτέλεσμα. Η περίεργη συμπεριφορά του Αλή δεν έχει τέλος για ακόμη μία φορά, ευτυχώς με τον Αράς να δίνει ένα τέλος, σε έναν ακόμα τσακωμό με συμμαθητές του, με την Ασιγιά και τον Βολκάν να ανησυχούν όλο και περισσότερο. Η ώρα του διαζυγίου έφτασε, και όταν βρίσκονται ενώπιον των δικηγόρων τους, ο Βολκάν ζητά ανοιχτά την πλήρκη δαιμονία της κόρης τους, αφήνοντας την Ντρίν κόκαλο, όταν το ακούει από το στόμα του Βολκάν, δημιουργώντας επεισόδιο. Η συνάντηση Λέιλα με Ασιγιά και Αράς είναι γεγονός. Η Λέιλα δεν μπορεί να πιστέψει αυτό που βλέπει, όταν η Ασιγιά είναι χέρι-χέρι με τον Αράς, και θέλει να πάει κοντά τους, αλλά ο Καντήρ προσπαθεί να τη σταματήσει. Ο Καντήρ λέει στη Λέιλα, ότι δεν πρέπει να εμφανιστεί ξαφνικά μπροστά του, μιας και ο Αράς έχει χάσει τη μνήμη του, με την Λέιλα να μην καταλαβαίνει τι ακούει. Ο Βολκάν ακούει κατά λάθος τη συνομιλία της Λέιλα και του Καντήρ στον κήπο του Ιδρύματος. Η γυναίκα ακούγεται να λέει ότι ο Αράς είναι ο σύζυγός της. Ο Βολκάν δεν χάνει χρόνο, και θέλει να πει αυτό το ευχάριστο νέο για αυτόν κατευθείαν στην Ασιγιά, αλλά ένα απρόσμενο γεγονός με τον Αλή, τους κάνει να τρέχουν για ακόμη μία φορά, μιας και ο μικρός θα μπλέξει σε άλλον ένα τσακωμό, με την συμπεριφορά του να είναι πάρα πολύ άσχημη. Παρόλα αυτά ο Βολκάν, θυμήθηκε που γνωρίζει αυτή την γυναίκα, και ψάχνει να βρει γενικές πληροφορίες. Ξαφνικά ο Ράς θυμάται αυτή την γυναίκα και για ποιον λόγο έφυγε, με μια σκήνη που βγαίνει εντελώς από τα ρούχα του. Πρώτη του κίνηση είναι να ξεκινήσει διαδικασίες διαζυγίου μαζί της, προτού πει τα πάντα στην Ασιγιά. Ίσως όμως να μην προλάβει, καθώς ο Βολκάν είναι ένα βήμα πριν ανακαλύψει και αυτός τα πάντα, σχετικά με τον Ράς και την γυναίκα του τη Λέιλα, με την οποία ζούσε μαζί στο Λονδίνο, να είναι θέμα χρόνου πλέον να συναντηθούν. Φίλες και φίλοι, τα λέμε στο επόμενο βίντεο.